Καλημέρα Μαρία. Πώς είσαι σήμερα? Καλημέρα, Νίκο. Είμαι καλά, ευχαριστώ. Άκουσα ότι βοηθάς σε μια ένωση εθελοντών. Ναι, είμαι εθελόντρια σε μια τοπική οργάνωση. Τι ακριβώς κάνεις εκεί? Βοηθάω στη διανομή φαγητού σε άτομα που το έχουν ανάγκη. Είναι πολύ όμορφο να προσφέρεις στους άλλους. Πόσες ώρες την εβδομάδα πηγαίνεις? Συνήθως πηγαίνω 2 ή 3 φορές τη βδομάδα. Υπάρχει πολλής κόσμος που βοηθάει εκεί. Ναι, έχουμε μια ομάδα 5 εθελοντών. Τι ηλικία έχουν οι περισσότεροι εθελοντές? Οι περισσότεροι είναι νέοι, αλλά υπάρχουν και μεγαλύτεροι. Ο καθένας προσφέρει ό,τι μπορεί. Πώς νιώθεις όταν βοηθάς τους άλλους? Νιώθω πολύ χαρούμενη και περήφανη για τη δουλειά μας. Υπάρχει κάτι που σε δυσκολεύει? Μερικές φορές είναι δύσκολο να βλέπεις τη φτώχεια. Αλλά με ενθαρρύνει να συνεχίσω να βοηθάω. Μαθαίνεις καινούρια πράγματα εκεί? Ναι, μαθαίνω να συνεργάζομαι και να οργανώνομαι καλύτερα. Ποιο ήταν το πιο ωραίο περιστατικό που θυμάσαι? Μια γιαγιά μας έφερε γλυκά για να μας ευχαριστήσει. Ήταν πολύ συγκινητική στιγμή για όλους μας. Στην Ελλάδα, πολλοί αγαπούν τον εθελοντισμό. Ναι, ειδικά σε γιορτές βοηθάει πιο πολύς κόσμος. Πρέπει να γίνω κι εγώ εθελοντής μια μέρα. Θα είναι χαρά μας να σε έχουμε στην ομάδα. Πού βρίσκεται το κέντρο που εργάζεστε? Είναι κοντά στην πλατεία Συντάγματος, στην Αθήνα. Έχω περάσει από εκεί. Είναι πολύ όμορφο μέρος. Να έρθεις όποτε θέλεις να δεις πώς δουλεύουμε. Ευχαριστώ Μαρία. Είσαι παράδειγμα για όλους μας. Θυμάσαι το σχολικό ταξίδι στη Θεσσαλονίκη? Ναι, το θυμάμαι καλά. Ήταν πριν 10 χρόνια. Ακόμη έχω αυτή τη μαγνητική καρτ ποστάλ. Α, δώσ' την να τη δω. Τότε ήμασταν τόσο νέοι. Γελάω κάθε φορά που θυμάμαι τη διαδρομή με το λεωφορείο. Ήταν πολύ μεγάλη, κουραστική, αλλά γεμάτη γέλιο. Και το ξενοδοχείο. Όλοι κοιμόμασταν στο ίδιο δωμάτιο. Ναι, και ο δάσκαλος μας έλεγε να ησυχάσουμε κάθε βράδυ. Θυμάσαι που φάγαμε μπουγάτσα δίπλα στη θάλασσα? Φυσική. Ήταν η πρώτη μου φορά που τη δοκίμασα. Η Θεσσαλονίκη είναι διάσημη για τα γλυκά της. Και οι βόλτες στην παραλία. Τι ωραία απογεύματα. Έχουμε ακόμα φωτογραφίες από τότε. Ναι, έχω μερικές στο κινητό μου. Να τις δούμε μετά. Θέλω πολύ. Θυμάσαι την επίσκεψη στον Λευκό Πύργο? Ναι, ανεβήκαμε μέχρι πάνω και είδαμε όλη την πόλη. Ο ξεναγός μας μίλησε για τη βυζαντινή ιστορία. Ναι, ήταν πολύ ενδιαφέρον και ήμουν περήφανος που άκουγα. Η ιστορία της πόλης είναι πολύ πλούσια και σημαντική. Θυμάμαι ότι φάγαμε κουλούρι Θεσσαλονίκη στο δρόμο. Ναι, ακόμη μου αρέσει το κουλούρι με σουσάμι. Και τα βράδια παίζαμε χαρτιά στο σαλόνι του ξενοδοχείου. Όλοι γελούσαμε τόσο πολύ, οι φίλοι μας ήταν υπέροχοι. Κρατάμε ακόμα επαφή με τον Νίκο και τη Μαρία? Ναι, μιλήσαμε πριν λίγες μέρες στο τηλέφωνο. Η Μαρία μένει τώρα στην Αθήνα, ο Νίκος στη Λάρισα. Τι ωραία! Πρέπει να συναντηθούμε όλοι ξανά.
να οργανώσουμε ένα ταξίδι σαν τότε. Θα ήταν φανταστικό. Μου λείπουν εκείνες οι μέρες. Και εμένα. Τέτοιες ανάμνησεις μένουν πάντα ζωντανές. Συμφωνώ. Η σχολική εκδρομή μας ήταν μια μαγική εμπειρία. Ας κοιτάξουμε τώρα τις φωτογραφίες. Να θυμηθούμε ακόμα περισσότερα. Αλέξανδρε, θυμάσαι αυτό το παλιό βιντεοπαιχνίδι? Φυσική, Ελένη. Παίζαμε μαζί κάθε Σαββατοκύριακο. Ναι, με την κονσόλα εκείνη την παλιά. Ήταν το Sega Mega Drive, σωστά? Ναι, και πάντα ήθελες να παίξεις πρώτος. Ήμουν λίγο ανυπόμονος τότε. Ήσουν και πολύ καλός παίχτης. Αλλά εσύ έκανες τα πιο έξυπνα κόλπα. Θυμάσαι εκείνο το επίπεδο με τα τέρατα? Αχ, ναι, πέθαινα συνέχεια. Εγώ πάντα ήθελα να φτάνουμε στο κάστρο. Ήταν δύσκολο, αλλά είχε πλάκα. Πώς τα καταφέρναμε χωρίς ίντερνετ τότε? Είχαμε μόνο το βιβλιαράκι με οδηγίες. Και πολλές φορές ρωτούσαμε και τον Νίκο. Ο Νίκος ήξερε όλα τα μυστικά του παιχνιδιού. Τότε δεν υπήρχαν πολλοί να παίζουν με κορίτσια. Ναι, το θυμάμαι. Τώρα παίζουν όλοι μαζί. Τότε η γιαγιά φώναζε να χαμηλώσουμε την ένταση. Και μας έδινε κουλουράκια για διάλειμμα. Αλήθεια, το Sonic ήταν το αγαπημένο μου. Το δικό μου ήταν το Streets of Rage. Φώναζες κάθε φορά που νικούσες τον αρχηγό. Στον Πειραιά λίγοι είχαν τέτοια παιχνίδια τότε. Ναι, ήταν ακριβά και μας τα έφερνε ο θείος από Αθήνα. Τι ωραίες εποχές! Μαζευόμασταν όλοι στο σπίτι. Τώρα, τα γραφικά είναι πολύ διαφορετικά. Ναι, αλλά τα παλιά παιχνίδια είχαν άλλη γοητεία. Συμφωνώ. Θέλεις να παίξουμε ένα γύρο τώρα? Ναι, ας δοκιμάσουμε ξανά. Να θυμηθούμε τα παλιά. Θα νικήσω αυτή τη φορά, Αλέξανδρε. Θα δούμε, Ελένη. Έτοιμη? Καλημέρα, Μαρία. Πίνεις τον καφέ σου? Είναι ζεστός? Ναι, Ανδρέα, έξω κάνει τόσο κρύο, ο καφές βοηθά. Βλέπω τα σκι σου δίπλα. Έκανε σήμερα σκι. Ναι, και ήταν πολύ διασκεδαστικό. Ξέρεις, έμαθα σκι πρόσφατα. Αλήθεια. Σε ποια ηλικία άρχισες να κάνεις σκι? Ξεκίνησα όταν ήμουν 32 χρονών. Πολύ ωραία. Δεν είναι δύσκολο να μάθεις μεγάλος. Στην αρχή ήμουν φοβισμένη, αλλά είχα καλό δάσκαλο. Πού έκανες τα πρώτα σου μαθήματα? Στα όρη του Παρνασσού, κοντά στην Αράχοβα. Η Αράχοβα είναι πολύ όμορφη. Έχει καλές πίστες. Ναι, είναι ιδανικό μέρος για αρχάριους και προχωρημένους. Η περιοχή έχει και ωραίες ταβέρνες για φαγητό. Είναι δύσκολη η ισορροπία στο σκι. Την πρώτη μέρα έπεσα αρκετές φορές, αλλά δεν πειράζει. Μετά από λίγες μέρες, άρχισα να αισθάνομαι πιο σίγουρη. Τα παιδιά μαθαίνουν πιο γρήγορα συνήθως. Ναι, αλλά και οι ενήλικες μπορούν. Θέλει υπομονή. Πόσο συχνά κάνεις σκι τώρα? Το χειμώνα έρχομαι στο βουνό κάθε Σαββατοκύριακο. Έχεις φίλους που σε ακολουθούν? Ναι, έχουμε μια μικρή παρέα. Γελάμε πολύ μαζί.
Χρησιμοποιείς πάντα τον ίδιο εξοπλισμό? Στην αρχή νίκιαζα σκι, αλλά μετά αγόρασα δικά μου. Είναι ακριβό άθλημα το σκι στην Ελλάδα? Εξαρτάται. Υπάρχουν φθηνές επιλογές, ειδικά εκτός σεζόν. Και πολλά χιονοδρομικά κέντρα προσφέρουν πακέτα. Ξέρεις, το σκι ήρθε στην Ελλάδα τον 20ο αιώνα. Αλήθεια. Δεν το ήξερα. Στους Ολυμπιακούς πήρε άλλο ρόλο. Ναι, και σήμερα υπάρχουν 10 χιονοδρομικά κέντρα. Εντυπωσιακό. Ελπίζω να δοκιμάσω και άλλα μέρη. Εγώ δεν έχω δοκιμάσει ποτέ. Μήπως να ξεκινήσω? Σίγουρα. Ποτέ δεν είναι αργά. Θα γελάσουμε πολύ. Τέλεια, Μαρία! Το επόμενο Σαββατοκύριακο μαζί. Ναι, θα σου δανείσω τα παλιά μου σκι. Γεια σου, Μαρία. Επιτέλους αγόρασα το καινούριο μου σπίτι. Θέλω πολύ να το ανακαινήσω, αλλά δεν ξέρω από πού να αρχίσω. Γεια σου, Νίκο. Συγχαρητήρια. Είναι μεγάλη απόφαση. Από πού σκέφτεσαι να ξεκινήσεις? Την κουζίνα? Ναι, νομίζω η κουζίνα χρειάζεται πρώτη αλλαγή. Είναι καλό να αρχίσεις από εκεί. Εγώ πρώτα έβαψα τους τοίχους. Τι χρώματα διάλεξες? Μου αρέσουν τα ανοιχτά. Και εγώ διάλεξα ανοιχτό γκρι και άσπρο. Φαίνεται πιο φωτεινό. Θέλω να αλλάξω και τα ντουλάπια. Είναι αρκετά παλιά. Να διαλέξεις πρακτικά ντουλάπια με αποθηκευτικό χώρο. Στην Ελλάδα αγαπάμε τις ανοιχτές κουζίνες. Σκέφτομαι και για νέα ηλεκτρικά είδη. Ποιο προτείνεις? Εμένα μου αρέσουν οι φούρνοι με αέρα. Ψήνουν τέλεια. Να κοιτάξω και για πλυντήριο πιάτων, λες? Ναι, θα σου γλιτώσει πολύ χρόνο στις δουλειές. Τι έκανες για τα πατώματα? Τα δικά μου είναι παλιά. Έβαλα καινούρια πλακάκια στην κουζίνα για να καθαρίζονται εύκολα. Και έβαλα ξύλινο πάτωμα στο σαλόνι. Είναι πιο ζεστό. Η ιδέα με τα πλακάκια μ' αρέσει. Σκέφτομαι και για ράφια. Τα ανοιχτά ράφια είναι μοντέρνα και ωραία για διακόσμηση. Πόσο καιρό σου πήρε να τα κάνεις όλα αυτά? Σχεδόν 2 μήνες. Όλα θέλουν το χρόνο τους. Είμαι αλήθεια ότι οι Έλληνες φτιάχνουν μόνοι τους πολλά πράγματα? Ναι, πολλοί φτιάχνουν μόνοι τους τα μικρά έργα στο σπίτι. Εγώ έβαψα μόνη μου τις πόρτες και τα παράθυρα. Σκέφτομαι να δοκιμάσω κι εγώ. Φοβάμαι αν δεν τα κάνω σωστά. Δοκίμασε. Είναι διασκεδαστικό και μπορείς να ζητήσεις βοήθεια. Έχεις να μου προτείνεις κάποιον καλό μάστορα? Ξέρω έναν πολύ καλό υδραυλικό, τον κύριο Γιάννη. Σε ευχαριστώ πολύ, Μάρια. Θα τον καλέσω σίγουρα. Ό,τι χρειαστείς, πες μου. Εδώ είμαι να βοηθήσω. Να μας κάνεις το τραπέζι όταν τελειώσεις. Είναι παράδοση. Βεβαίως, όταν τελειώσει η κουζίνα σε περιμένω για φαγητό. Γεια σου, είμαι η Άννα. Εσύ? Γεια, είμαι ο Νίκος. Χαίρομαι που σε γνωρίζω. Κι εγώ. Είναι η πρώτη σου φορά σε ξενώνα? Ναι, πρώτη φορά. Εσύ? Εγώ έχω μείνει σε ξενώνες σε διάφορες χώρες. Πολύ ωραία. Πού έχεις ταξιδέψει? Έχω πάει στη Θεσσαλονίκη, στα Χανιά και στη Πάτρα. Μου αρέσει πολύ η Θεσσαλονίκη. Έχει ωραίο φαγητό. Ναι, δοκίμασες μπουγάτσα όταν ήσουν εκεί?
Όχι ακόμα. Θα δοκιμάσω σίγουρα. Τι σου αρέσει σε αυτόν τον ξενώνα? Μου αρέσουν τα χρώματα και τα μεγάλα παράθυρα. Κι εγώ λατρεύω τα διόροφα κρεβάτια. Είναι διασκεδαστικό. Συμφωνώ. Είναι και καλό για να γνωρίζεις κόσμο. Από ποια πόλη της Ελλάδας είσαι? Είμαι από την Αθήνα. Εσύ? Είμαι από τη Λάρισα. Μικρή πόλη, αλλά όμορφη. Πολλοί φοιτητές μένουν σε ξενώνες. Το ήξερες? Ναι, είναι φθηνό και κάνεις φίλους γρήγορα. Πόσες μέρες θα μείνεις εδώ στο ξενώνα? 2 μέρες μόνο. Μετά θα ταξιδέψω στη Μυτιλήνη. Μυτιλήνη. Θέλω να πάω κάποτε. Έχει υπέροχα τοπία. Και ωραίο ούζο. Είναι διάσημο νησί γι' αυτό. Εδώ, ο ξενώνας είναι κοντά στο κέντρο της πόλης. Ναι, είναι βολικό για περπάτημα και εξερευνησία. Εσύ πού κοιμάσαι? Στο πάνω ή στο κάτω κρεβάτι? Στο πάνω. Μου αρέσει να βλέπω έξω από το παράθυρο. Κι εγώ, ειδικά το βράδυ που έχει ωραία θέα. Έχεις γνωρίσει άλλους ταξιδιώτες εδώ? Ναι, μίλησα με έναν Ιταλό και μια κοπέλα από τη Γαλλία. Ωραία. Τι θα κάνεις το βράδυ? Σκέφτομαι να πάω σε ταβέρνα. Θες να έρθεις? Ναι, πολύ θα ήθελα. Ας γνωρίσουμε κι άλλα άτομα. Καλημέρα Μαρία. Τι κάνεις? Καλημέρα, Κώστα. Είμαι καλά. Εσύ? Είμαι καλά κι εγώ. Τι διαβάζεις τόσο προσεκτικά? Ξεκίνησα σπουδές πάλι στο πανεπιστήμιο. Πραγματικά? Στα 35 σου? Γιατί το αποφάσισες? Ήθελα να μάθω περισσότερα και να αλλάξω δουλειά. Παλιά ήμουν γραμματέας, αλλά δεν μου άρεσε πια. Και τι σπουδάζεις τώρα? Σπουδάζω πληροφορική. Πάντα μου άρεσαν οι υπολογιστές. Πληροφορική. Είναι δύσκολο. Είναι λίγο δύσκολο, αλλά και πολύ ενδιαφέρον. Μπράβο Μαρία. Είσαι πολύ γενναία. Ευχαριστώ, Κώστα. Ποτέ δεν είναι αργά για γνώση. Συμφωνώ. Πώς είναι η ζωή στο πανεπιστήμιο? Υπάρχουν πολλοί νέοι φοιτητές. Μερικοί σαν εμένα. Μερικοί καθηγητές είναι πολύ φιλικοί. Κάνεις καινούριους φίλους εκεί? Ναι, έχω γνωρίσει άτομα από όλη την Ελλάδα. Τι όμορφα. Έχεις κάποιο αγαπημένο μάθημα? Ναι, μου αρέσει ιδιαίτερα ο προγραμματισμός. Πόσο καιρό θα διαρκέσουν οι σπουδές σου? Οι σπουδές διαρκούν 3 χρόνια. Ίσως συνεχίσω για μεταπτυχιακό μετά. Σκέφτεσαι να δουλέψεις σε εταιρεία μετά το πτυχίο? Ναι, θα ήθελα να δουλέψω σε μια εταιρεία τεχνολογίας. Ξέρεις ότι η Θεσσαλονίκη έχει πολλές startups. Ναι, το σκέφτομαι να μετακομίσω εκεί στο μέλλον. Οι γονείς σου τι λένε για την απόφαση αυτή? Στην αρχή ανησυχούσαν. Τώρα με στηρίζουν πολύ. Χαίρονται που είμαι χαρούμενη και μαθαίνω νέα πράγματα. Ελπίζω να πραγματοποιήσεις τα όνειρά σου. Σε ευχαριστώ πολύ, Κώστα. Θα προσπαθήσω πολύ. Αν χρειαστείς βοήθεια με τα μαθήματα, πες μου. Να σε καλά. Ίσως σε ρωτήσω κάποιες φορές. Καλημέρα! Είσαι έτοιμος για το πρώτο μάθημα κατάδυσης? Καλημέρα. Ναι, είμαι λίγο αγχωμένος όμως.
Μην ανησυχείς, όλα θα πάνε καλά. Πώς σε λέμε? Με λένε Νίκο. Και εσάς? Με λένε Ελένη. Είμαι η εκπαιδεύτριά σου σήμερα. Έχεις ξαναδοκιμάσει καταδύσεις? Όχι, είναι η πρώτη μου φορά. Τέλεια! Θα δεις, η θάλασσα της Κρήτης είναι φανταστική. Χαίρομαι πολύ που ξεκινώ εδώ. Πρώτα θα φορέσουμε τον εξοπλισμό μας. Είναι πολύ σημαντικό να φοράμε τη μάσκα σωστά. Είναι δύσκολο να αναπνέεις με τη μάσκα. Στην αρχή φαίνεται περίεργο, αλλά συνηθίζεται γρήγορα. Δοκίμασε να αναπνεύσεις από το στόμα τώρα. Εντάξει, νομίζω ότι τα κατάφερα. Τέλεια! Μπράβο! Θα σου δείξω βασικά σημάδια με το χέρι. Αν όλα καλά, κάνουμε αυτό το σήμα με τον αντίχειρα. Κατάλαβα. Και αν έχω κάποιο πρόβλημα? Ανέβασε το χέρι και δείξε όχι καλά. Έτσι. Εντάξει, θα το θυμάμαι. Θυμήσου, πάντα αναπνέουμε ήρεμα και αργά κάτω από το νερό. Ακούγεται ωραία. Θα δω ψάρια. Σίγουρα. Ίσως δούμε και έναν αστερία ή χταπόδι. Η Κρήτη έχει πάνω από 100 είδη ψαριών. Δεν το ήξερα. Αγαπώ τα ζώα της θάλασσας. Θα κολυμπήσουμε κοντά στην ακτή, σε μικρό βάθος. Είναι εύκολο αν δεν ξέρεις καλό κολύμπι. Ναι, θα είμαι δίπλα σου όλη την ώρα. Έτοιμος να μπεις στο νερό? Ναι, ανυπομονώ ήδη να δω το βυθό. Τέλεια! Βάλε τα βατραχοπέδιλα και πάμε αργά. Ευχαριστώ πολύ, Ελένη. Είσαι πολύ υπομονετική. Χαρά μου, Νίκο, θα ζήσεις μια αξέχαστη εμπειρία. Καλημέρα. Μπορείτε να με βοηθήσετε με ένα ποδήλατο? Καλημέρα σας. Βεβαίως, πώς μπορώ να βοηθήσω? Θέλω να αγοράσω ένα ποδήλατο, αλλά δεν ξέρω ποιο. Για βόλτες στην πόλη ή για το βουνό το θέλετε? Για την πόλη κυρίως, αλλά μερικές φορές για εκδρομές. Βλέπω. Πόσο συχνά θα το χρησιμοποιείτε τη βδομάδα? Μάλλον 3 με 4 φορές την εβδομάδα. Έχετε ξανακάνει ποδήλατο ή είστε αρχάρια? Είμαι αρχάρια, αλλά έκανα λίγο όταν ήμουν παιδί. Προτείνω ένα city bike. Είναι άνετο και εύκολο. Πόσο κοστίζει συνήθως ένα τέτοιο ποδήλατο? Μπορείτε να βρείτε καλά city bikes από 200 ευρώ και πάνω. Έχετε και ηλεκτρικά ποδήλατα εδώ? Ναι, έχουμε πολλά μοντέλα ηλεκτρικών ποδηλάτων. Ποια είναι η διαφορά με τα απλά? Τα ηλεκτρικά βοηθούν στο πετάλι, ειδικά σε ανηφόρες. Είναι δύσκολη η συντήρηση? Όχι ιδιαίτερα, θέλει φόρτιση η μπαταρία κάθε λίγες μέρες. Πόση απόσταση μπορεί να καλύψει με μια φόρτιση? Περίπου 40 έως 60 χιλιόμετρα, ανάλογα με το μοντέλο. Στη Θεσσαλονίκη έχει πολλές ανηφόρες, σωστά? Ναι, και το ηλεκτρικό ποδήλατο είναι πολύ καλή λύση. Χρειάζεται ειδικό δίπλωμα ή μπορεί ο καθένας να το οδηγήσει? Όχι, δεν χρειάζεται δίπλωμα για τα ηλεκτρικά ποδήλατα. Και κράνος πρέπει να φοράω πάντα, έτσι δεν είναι? Σωστά, το κράνος είναι απαραίτητο για την ασφάλειά σας. Είναι ακριβό το κράνος? Όχι, μπορείτε να βρείτε καλά κράνη με 30 έως 40 ευρώ.
Υπάρχουν ελληνικές μάρκες ποδηλάτων? Ναι, υπάρχουν, όπως η Ideal και Orient. Πολύ καλές μάρκες. Μπορώ να δοκιμάσω ένα ποδήλατο εδώ? Βεβαίως, έχουμε χώρο μέσα στο κατάστημα για δοκιμή. Σας ευχαριστώ πολύ για όλες τις πληροφορίες. Παρακαλώ, αν έχετε άλλες ερωτήσεις, είμαι εδώ. Γιάννη, τι όμορφα που είναι εδώ στο καταφύγιο. Ναι, Μάρια, νιώθω τόσο άνετα μετά τη διαδρομή. Η διαδρομή ήταν λίγο δύσκολη, Ναι, αλλά η θέα στο μονοπάτι άξιζε τον κόπο. Συμφωνώ. Είδες τα έλατα και τα βουνά. Ναι, μου άρεσε πολύ η μυρωδιά του δάσους. Όταν ήμουν μικρή, ερχόμουν συχνά με τον πατέρα μου. Λένε ότι ο Όλυμπος είναι το σπίτι των θεών. Το ξέρω. Εδώ έχει πλούσια ιστορία και μύθους. Να, τώρα νιώθω πως αξίζει να ζει στιγμές σαν κι αυτή. Θα ήθελες να πιούμε ένα ζεστό τσάι? Ναι, ευχαριστώ πολύ. Έχεις λίγο μέλι? Φυσικά, εδώ όλα είναι χειροποίητα από τη γιαγιά του φύλακα. Τι ωραία! Ο αέρας εδώ είναι πολύ καθαρός. Τα βουνά της Ελλάδας είναι ιδανικά για πεζοπορία. Εσύ πηγαίνεις συχνά για πεζοπορία, Γιάννη? Όσο μπορώ. Η φύση μου δίνει ενέργεια. Εγώ ξεκίνησα φέτος και μου αρέσει πάρα πολύ. Είναι ωραίο να μαθαίνεις καινούρια πράγματα. Έμαθα πως υπάρχουν λύκοι εδώ κοντά. Είναι αλήθεια? Ναι, υπάρχουν, αλλά δεν πλησιάζουν τους ανθρώπους. Μου αρέσει που το καταφύγιο έχει ξύλινη διακόσμηση. Δένει με το χώρο και μας κάνει να αισθανόμαστε άνετα. Η μυρωδιά του ξύλου είναι μοναδική. Μου φέρνει στο νου παλιές εποχές και αφηγήσεις δίπλα στη φωτιά. Χαίρομαι που ξεκουραζόμαστε τώρα. Αύριο θα ξυπνήσουμε νωρίς, σωστά? Ναι, να προλάβουμε το πρωινό φως στα βουνά. Λένε ότι το φθινόπωρο εδώ ο ήλιος είναι μαγικός. Το πιστεύω. Είναι τόσο ήσυχα όταν δει ο ήλιος. Θα έρθουμε ξανά άλλη φορά μαζί? Θα χαρώ πολύ, Γιάννη. Ευχαριστώ για τη συντροφιά.